Τι έγινε, πουλάκι μου? Τάπερ πουλάτε, πείτε μου που πουλάτε τάπερ. Τάπερ πουλάμε, ναι. Πόσα λεφτά, σιγά πες μας. Μην πυροβολείτε, μην πυροβολείτε. Αλβαρό εγώ, μην πυροβολείτε. Δεν έχω λεφτά. Ποιος τα πήρε? Κάτι συνάδελφοι ήταν. Ποιοι? Παπανδρέου, Πάγκαλ. Πάγκαλ Σε παρακαλώ, ο Πάγκαλος μου φάει και τις ντομάτες. Εμένα τι με βρεις, ρε Ο αγόρι μου. Καραμαγής, άστο. Εμείς είμαστε επαγγελματίες, δεν τα ξέρεις. Βάζουμε το ψωμάκι μας, παίρνουμε γυαλιά. Αρμάνι. Σκάσε να μ' μιλάς. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Πού είναι τα χρυσαβικά τώρα? Ποια χρυσαβικά? Τα χρυσαβικά! Σου θα σε πυροβολήσω σου! Κοίτα τα δράκια! Όχι, μην πυροβολείτε, μην πυροβολείτε. Βοήθεια! Συνάδελφε! Το είπατε. Ζωή σου το λιώσε! Ορέστη! Εσύ είσαι αδερφός της κυρίας Κούλας. Βοήθεια! Βοήθεια! Πολύ καλό παιδί, ωραία.